Ο άσκαυλος πρόκειται για ένα όργανο της αρχαιότητας, για το οποίο όμως δεν έχουμε και πάρα πολλές πληροφορίες, παρά πολύ ελάχιστες αναφορές σε κείμενα του Αριστοφάνη. Δύο τύποι οργάνων ως απομεινάρια του αρχαίου άσκαυλου έχουν έρθει ως τις μέρες μας. Στον ελλαδικό χώρο δηλαδή συναντάμε την τσαμπούνα και την γκάιντα. Η τσαμπούνα είναι ένα όργανο που παίζεται σε όλο το Αιγαίο πέλαγος. Το συναντάμε και στην Κρήτη ως ασκομαντούρα, αλλά και στον Πόντο ως αγκίον. Σαν λέξη είναι αντιδάνειο από την διάλεκτο της Νοτιού Ιταλίας. Ουσιαστικά είναι η λέξη συμφωνία, η οποία έγινε τσιμφόνια, τσαμπόνια, ζαμπόνια. Υπάρχει και όργανο στην Νότια Ιταλία που είναι αντίστοιχο, έτσι πάλι με δέρμα ζώου και με αυλούς. Λέγεται συμφωνία ίσως γιατί έχει δύο αυλούς οι οποίοι παίζουν σε ταυτοφωνία και πρέπει να είναι ακριβώς σύμφωνες οι νότες που βγάζουν για να μην ακούγεται ξεκούρδιστο. Αποτελείται ουσιαστικά από τρία μέρη. Είναι ο ασκός που είναι κατασκευασμένος από δέρμα κατσικιού, το επιστόμιο το οποίο κατασκευαζόταν ή από καλάμι ή από κόκαλο κάποιου ζώου και η τσαμπούνα που ουσιαστικά είναι ο μηχανισμός που παράγει την μελωδία, τη μουσική. Στο τελείωμά της η τσαμπούνα που συναντάμε στο Αιγαίο πέλαγος έχει κέρατο αγελάδας που λειτουργεί ως καμπάνα. Στην Κρήτη και στον Πόντο αντίστοιχα είναι ξύλινη η καμπάνα. Ο άλλος τύπος άσκαυλου που συναντάμε στις μέρες μας είναι η γκάιντα. Το όνομά της έχει ρίζα την ελληνική λέξη έγα. Έγα, γέδα, γίδα, γάιδα. Λοιπόν, ουσιαστικά είναι ένα όργανο που είναι και αυτό κατασκευασμένο από δέρμα κατσίκας, ο ασκός, και τα άλλα τρία μέρη που αποτελούν την γκάιντα είναι το επιστόμιο, το οποίο είναι ξύλινο ή κέρατο με τρύπα, ο μελωδικός αυλός, η φλογέρα αλλιώς, και το μεγαλύτερο ξύλινο τμήμα που έχει λέγεται ισοκράτημα. Η φλογέρα, το ισοκράτημα και το επιστόμιο προσαρμόζονται στο δέρμα μέσω κάποιων συνδέσμων οι οποίοι είναι φτιαγμένοι από κέρατο αγελάδας. Η γκάιντα ουσιαστικά στις μέρες μας παίζεται στην Μακεδονία και στη Θράκη. Ακόμα είναι πολύ έντονο το στοιχείο αυτό σε αυτές τις περιοχές, αλλά υπάρχουν πληροφορίες ότι παλιότερα παίζονταν σε όλη την ηπειρωτική Ελλάδα πριν την επικράτηση του Κλαρίνου, δηλαδή πριν από το 1820 και πίσω. Μια άλλη κατηγορία ηχητικών αντικειμένων είναι τα ιδιόφωνα. Τα ιδιόφωνα ουσιαστικά δεν παίζουν κάποια μελωδία, αλλά παράγουν ρυθμό και κάποια άλλα λειτουργούν ως μέσο επικοινωνίας ή σαν συναγερμός να δώσει κάποιον να μεταφέρει ένα νέο ίσως μεταξύ κάποιων πληθυσμών που είναι σε απομακρυσμένες περιοχές. Έχουμε δηλαδή τα βασικότερα είναι το βούκινο ή κέρας, το οποίο ουσιαστικά είναι ένα κέρατο από αγελάδα ή από ταύρο και λειτουργεί ως άλπιγγα. Αυτό το συναντάμε κυρίως στους ορεσίβιους πληθυσμούς. Ακριβώς ίδια περίπτωση έχουμε και στους θαλάσσιους πληθυσμούς οι οποίοι χρησιμοποιούν το κοχύλι. Παράγει έναν μακρόσιτο ήχο, θυμίζει πολύ τη σημερινή κόρνα που έχουν τα καράβια και λειτουργεί κατά τον ίδιο τρόπο. Επίσης το σύστρο είναι ένα αντικείμενο που χρησιμοποιείται για θρησκευτικούς λόγους, ανήκει ίσως στα κρουστά. Η πανδούρα ή τρίχορδον είναι ένα όργανο που ουσιαστικά είναι ο πρόγονος του ταμπουρά και όλων των λαοτοειδών που συναντάμε.
Όπως μαρτυράει και το δεύτερο όνομά του, είχε 3 χορδές. Γενικότερα δεν έχουμε πληροφορίες για αυτό το όργανο, διότι δεν έχερε μεγάλης εκτίμησης στην αρχαία Ελλάδα. Είναι ένα όργανο που είναι συνδεδεμένο με τα ταβερνία και γενικώς με τα κακόφημα μέρη της εποχής, και εκ των πραγμάτων δεν υπάρχουν πληροφορίες ούτε γραπτές πάρα πολλές, ούτε σε αγγεία, δηλαδή εικαστικές. Δεν γνωρίζουμε πολλά πράγματα για τον τρόπο κατασκευής, για το κούρδισμα που μπορεί να είχε, οπότε είναι ουσιαστικά ένα άγνωστο όργανο. Εγώ έχω κατασκευάσει 2 είδη πανδούρας, 2 διαφορετικές εκδοχές του οργάνου. Η διαφοροποίηση γίνεται στο καπάκι. Στη μία περίπτωση έχουμε καπάκι από δέρμα κατσίκας, όπως είναι οι λύρες και όλα αυτά τα όργανα. Και στην άλλη περίπτωση το καπάκι είναι ξύλινο.